Πριν call στο PC μου. Καλά, θα βάλω αυτές εδώ τις μαλακίες να μου φομπάνε. Είναι 10 ώρα, θα είναι ανοιχτό το φροντιστήριο τώρα. Τι, λοιπόν, 2, 3, 10, 43, 14, εδώ τον λένε Πίτερ, έχει πολύ πλάκα, έχει φροντιστήριο και πηδά της καθηγήτριας από το φροντιστήριο. Πάει και πες θέλω λίτρα για να μην μάθει η γυναίκα σου της πηδάς και τέτοια ξέρεις ευρουλαϊκή ιδέα το λένε το φροντιστήριο. Γνώμη για γνώμη και για κατσάω. Κάνεις καθόλου γκράφτη? Όχι ρε. Δύο, 10, 76, 15, 24. Άμα είναι το δικό σου σταθερό με την Παναγία θα σε βρω ρε φίλε, θα βρω που μένεις. Βασικά θα σε πετύχω στο δρόμο αμέρα, θα σου σπάσω τα δόντια. Όταν με βλέπετε στο δρόμο ρε μπάσταρδα, επειδή έρχεστε πολύ και μου λέτε εσύ δεν είσαι που κάνεις φάρσες. Δεν θα μου λες εσύ είσαι που κάνεις φάρσες, θα φωνάζεις στον δρόμο. Υπάρχει γε! Πού σ' αγόρι να με λάβουν μια φωτογραφία. Δεν θα έρχεσαι ένα μέρο. Μάλακα έρχονται τα παιδάκια και με ρωτάνε πολύ έτσι αυτό. Ναι, μπορεί να βγάλω μια φωτογραφία μαζί σου. Έλα εδώ να βγάλω μια φωτογραφία γάμο το σπίτι σου. Έτσι θα μου λες. Ναι, καλησπέρα. Καλησπέρα. Ο Γιώργος είμαι από το 97,6 στο Sport FM. Καλό σου βράδυ. Καλό βράδυ. Από το έδρα Sport είμαι για μια κλήρωση που είχε γίνει τόσο καιρό με το iPhone το 7. Δεν ξέρω, δεν ακούω καθόλου ραδιόφωνο. Κληρωθήκατε στην τύχη. Ναι, και τι θέλετε. Έχετε κερδίσει ένα iPhone 7. Ναι, και πώς θα το πάρω αυτό. Αυτό για να το παραλάβετε, απλώς θα μου πείτε κάποια στοιχεία για να το στείλω στο courier ή θα μου πείτε κάποια στοιχεία για να σας το στείλω στην ΕΛΤΑ. Αν φοβάστε ότι είναι κάποιο είδους τζιχαντιστική επίθεση, δεν χρειάζεται να μου πείτε τα στοιχεία του σπιτιού σας. Απλώς το πιο κοντινότερο σημείο στο ΕΛΤΑ και εγώ θα σας το μεταφέρω εκεί πέρα ένα καινούριο brand new iPhone 7, 64GB με μπροστινή κάμερα και πίσω πόρτες και είναι πισωκίνητο και είναι 34 κυβικά. Και είναι πισωκίνητο. Τι παίρνω, αμάξι ρε παιδιά κίνητο. Ποιον πάντα να δουλέψετε. Όχι, το πισωκίνητο σε αυτήν την περίπτωση είναι για το ηχείο. Είναι πίσω από την πλάτη στην πάνω γωνία. Γίνονται ή να μην τα πιστέψω. Ορίστε. Να τα πιστέψω με αυτά που γίνονται. Να τα πιστέψετε, άμα θέλετε γράψτε. Γράψτε στο Google iPhone 7 back, πώς λέγεται τα εγγλέζικα, δεν ξέρω αγγλικά. Πισωκίνητο, back, δεν θυμάμαι, back κάτι. Ωραία, και από μένα τι θέλετε, να σας πω ποια ΕΛΤΑ είναι κοντά. Ναι, δηλαδή που θέλετε να σου στείλω και με ποιο τρόπο. Δηλαδή, άμα θέλετε να σου στείλω είτε σε κάποιο είδους courier, είτε με το courier, είτε να σου στείλω στο κοντινότερο ΕΛΤΑ, ό,τι θέλετε. Ωραία, στο κοντινότερο ΕΛΤΑ. Ποιο είναι το κοντινότερο ΕΛΤΑ σας? Βύρονας. Μισό λεπτάκι, Βύρονας. Εγώ πληρώνω κάτι. Τίποτα καλέ. Απλώς θα σου στείλω και θα το ανοίξετε σε μια κεντρική πλατεία μόνο και θα φωνάξετε Αλάχ Ακμπάρ. Καλά, παιδιά, εντάξει, δεν υπάρχει αυτό το πράγμα. iPhone 7. Δεν με ενδιαφέρει, ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είστε καλά. Μήπως είναι και ο Τζίμις? Κάποιο λάθος κάνετε. Πλάκα κάνω, ναι, προφανέστατα. Δεν είναι iPhone 7, βόμβα είναι, θέλετε να το κάνουμε. Όχι, δεν θέλουμε. Άντε, γεια. Θα σας πληρώσουμε πολλά λεφτά. Δεν θέλουμε. Και 5 ευρώ έτσι και παστορμαδόπιτα. Μου το έκλεισε. Χρήστος 1324. Από Βύρωνα είναι, ναι, κάτι κατάλαβα. Από έτσι περιοχή γενιά εδώ. Μαλάκα, κατσάω. Θα το ανοίξω σε μια κεντρική πλάτη. Ξαναστείλουν κι άλλο τηλέφωνο πριν ξεκινήσω. Ναι, καλέ. Ποιος είναι? Μήπως είναι και ο Νίκος? Ποιος Νίκος? Ο Νίκος, ο καλός μου φίλος. Ο Λάγκ. Ορίστε. Ο Λάγκ. Ναι. Μισό λεπτό παρακαλώ. Ναι, ευχαριστώ. Ναι. Νικολάκη! Ποιος είναι? Τι κάνεις? Καλά. Ο Μακουίν είμαι. Ο ποιος? Κατσάω! Ποιος είναι? Έλα ρε χαζούλη! Ο Νίκος, ο Μπίλιου! Ο ποιος? Ο Μπίλιου, ο Νίκος! Α, έλα ρε, τι κάνεις? Καλά, η μάνα σου ήταν αυτή. Ναι. Τρελή κοπέλαρα. Και γάμο τις πλάκες είχε. Ναι.
Ναι, ναι, να σου πω, όλα καλά. Μια χαρά, εσύ. Δεν ξέρω, έμαθα ότι με βρίζεις ρε φίλε. Εγώ. Ναι, και δεν γουστάρω μαλάκιες. Όχι με τίποτα. Είσαι σίγουρος? Ναι, ναι. Να σου πω, Νικολάκη, κάτσε καλά. Ναι. Γιατί άμα ξανάκουσω ότι έχεις πιάσει το όνομα μου στο στόμα σου, θα έχουμε χάσει μπερδεμένα. Εντάξει, έγινε. Είσαι ο Μπούρας είμαι που τα αναδιέ. Ο Μπούρας είμαι, Καριολί. Ο Μπούρας. Ναι, βούλωστο. Μη λες ονόματα από το τηλέφωνο. Α. Λοιπόν, άκου. Για να μην έχουμε κανένα πρόβλημα, κανένα τύχημα έτσι κατά λάθος, μη σε πατήσεις κανένα μάξι κατά λάθος. Έχει λίγο το νου σου για τις μαλαϊκές που λες έτσι στην Παυλίνα. Στην ποια? Στην Παυλίνα ρε μπάσταρ, δεν μάθα τι λες. Ναι, κατάλαβα, ναι. Τι κατάλαβες ρε βλάχο, τι κατάλαβες ρε μαλάκα, έχω πεταλούδες και σιδερογραφιές εδώ. Ναι, Λοιπόν, εσύ δεν είπες στην Παυλίνα ότι πήδηξα τη Γεωργία. ναι. Πες ρε μπάσταρ, μην ειρωνεύεσαι. Ναι, είπα. Εσύ το πες ρε μουνί. Ναι. Πού είσαι, σπίτι δεν είσαι, κατέβα κάτω, κατέβα κάτω. Δεν γίνεται. Κατέβα κάτω μου σου γάμω, θα ανέβω εγώ πάνω, Ανέβα. Θα έχουμε άσχημα σήμερα. Θα σου βάλω βόμβα ρε πλάκα στην καμινάδα. Τι θα μου βάλεις? Θα σου βάλω βόμβα στην καμινάδα, ξεκόλα. Εντάξει, δεν έχω καμινάδα, αλλά ναι. Θα σου γάμισω. Θα σου γάμισω και δεν θέλω. Στην Ανίτα λες μαλακίες. Ποιος? Στην Ανίτα λες μαλακίες λέω βλάχο. Δεν μιλάω. Τι δεν μιλάς στην Ανίτα ρε μπάσταρδε. Έχω μάθει τις λες μαλακίες για το πουλί μου. Μπορεί, δεν ξέρω. Τι μπορεί ρε βλάκα. Τι μπορεί, 4 μέτρα παλικάρι. Εσύ. Ρε βλάκα Μιχάλη, κάτσε καλά ρε. Ποιος? Ρε βλάχο, κάτσε καλά μου σε σπάσω ρε βλάκα. Καλά, να σου πω, έλα, επειδή βλέπω. Έλα, θα σου γαμίσω ρε βλάκα, ξέρω που μένεις ρε μπάσταρδε. Το νου σου έτσι από πάντα, από την καμινάδα θα μπω και θα σε βιάσω το βράδυ και θα φύγω. Δεν θα το καταλάβεις. Δεν θα το καταλάβεις. Έγινε. Η κυρία Κατερίνα τι κάνει καλά. Δεν έχω ιδέα. Δεν έχεις ιδέα. Καλά θα μάθω εγώ. Άντε φυλάκια. Έλα, γεια. Πανάγι. Λοιπόν, είσαι χαζός αυτός που μου το στείλει. Σκατολαγκάρι το ψήγαμο. Α, καλή. Σκασμός. Κάνε call να γίνει verify το ότι είσαι θηλυκό. Αλλιώς δεν έχει ντουο. Δηλαδή να ξέρω και να χάσω άμα κλαίω. Δηλαδή να ξέρω ότι σε περίπτωση που βάλει το πλοίο θα γίνει, θα γελάσεις full. Ένα άκρη στο μπάνιο. Αυτό είναι ένα μικρό beatbox κάπου εκεί πω. Ναι, Ναι, γεια σας. γεια σας. Καλησπέρα, ονομάζομαι ο Χρήστος ο Γεωργίου μου από το 97,6 το Sport FM. Εσείς είστε? Ναι, Αχ, εγώ είμαι δημοσιογράφος, η φίλη του. ορκίζεστε. Ναι, Ποια, η φίλη του. ποια από όλες. Α, δεν ξέρετε μια ξανθιά. Όχι, δεν έχω φίλη ξανθιά. Μία είναι. Εγώ είμαι. Δεν έχω φίλη ξανθιά μάτια μου. Πού το ξέρεις εσύ? Αφού εγώ είμαι ο Χρυσόμπιλου. Εσύ είσαι? Ναι. Τι να σε κάνω? Ω, καλέ. Ω, καλέ. Ποιος είναι καλέ? Έχετε κερδίσει ένα τσαμπακούριμα στον Τρίφωνα Σαμάρα. Αλήθεια? Ναι. Και πότε πρέπει να πάω να το φέρω? Να το κάνω μάλλον, όχι να το φέρω. Λοιπόν, όποτε μπορείτε. Τι ώρα? Έχετε κερδίσει ένα full makeover των μαλλιών σας και ποδολαχνίες και γλύψιμο της πατούς σας. Α, αυτό είναι το πιο ωραίο. Το ξέρω. Το ξέρεις? Εγώ το γλύφω. Καλό. Πολύ καλό, πολύ καλό. Το ξέρω. Και αυτό το ξέρεις, όλα τα ξέρεις. Είμαι ο καλύτερος. Μπράβο. Κατσάω. Μπράβο, Χρυσό μου. Λοιπόν, Παρακαλώ, πες. πότε θα μπορέσετε να πάτε να το πάρετε. Ποιο, το δωράκι? Το δωράκι από κοντά. Θα γνωρίσετε και την Τρίφωνα Σαμάρα, θα βγείτε και φωτογραφία. Άμα δω τον τρίφωνα, τώρα δεν γίνεται, πρέπει να τον δω. Θα σας πω. Ποιος Αλήθεια. είναι να το πάρω? Ορίστε. Από ποιο σημείο να πάω να το πάρω? Από το μαγαζί του. Και πού είναι το μαγαζί του? Στο Παγκράτη. Όχι, πού? Ω, καλέ. Στην κεντρική πλατεία. Κάνει μπαμ. Γράφει μπουρ δε λο. Είναι καινούργια. Α, πολύ ωραίο. Είναι γαλλικά. Είναι μπουρ δε. Το δε το εγγλέζικο. Ναι, ναι. Λο. Από την Τζένιφερ Λόπεζ. Α, πολύ ωραίο. Και από το μπούρα το στάχθηκε μπουρμπερ. Είναι μπουρ δε λο. Ω,
Το μπουρδε Τζένιφερ Λόπεζ ήταν πιασμένο, οπότε βάλανε μπουρδελό. Α, πολύ ωραίο, πάρα πολύ ωραίο. Είναι αξίας 250 ευρώ. Θα σας βάψουν τα μαλλιά πορτοκαλί. Αλήθεια, σας το ορκίζομαι. Αν μου το ορκίσεις θα το κάνω. Θα στα βάψω πορτοκαλί. Όχι, δεν πειράζει. Θα είστε μαγευτικοί, θα σας δείχνουμε το δάχτυλο στον δρόμο. Ξανθιά θέλω να μείνω. Ξανθιά, είστε ξανθιά. Ξανθιά βιτσιόζα. Βιτσιόζα. Ναι. Εμένα έχω βίτσια με μπάμιες. Με μπάμιες. Α, έχω εδώ έναν που έχει με βίτσιο μαρακά. Αλήθεια. Ναι. Έλα, σταμάτα τώρα. Ναι. Δεν μπορώ, μου σηκώνεται, μην μου τα λες αυτά. Εγώ ξέρεις τι κάνω. Εγώ παίρνω τη σακουλίτσα με τον αρακά του Μπαρμπαστάθη Ναι. και το τρίβω πάνω στο κούτελό του. Α, πού το... Του Μπαρμπαστάθη. Καλέ. Πού με ξέρετε? Ούτε εγώ. Καλό βράδυ, να είστε καλά. Χάρηκα πολύ που τα είπαμε. Από το 97,6 Sport FM. Ευχαριστώ. Άμα θέλετε μπείτε τώρα. Πού να πούμε. Είστε live στο ραδιόφωνο. Αλήθεια. Ναι. Για αυτό έξω και η πλάκα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ που ήρθατε. Που σας μιλήσατε και κάναμε για την πλάκα. Καλό βράδυ, γεια σας. Να είστε καλά, αγόρι μου, γεια σου. Αλλά κάτι στο πουτσα, αυτό είναι άνθρωπος. Ποιανού ήταν αυτή η μάνα, ρε φίλε? Ποιος πήρε Τζαξ, γάμο το σότσου? Γύροντα, παρακαλώ. Ναι, καλησπέρα. Καλησπέρα σας. Θα μπορούσα να μιλήσω με κάποια υπεύθυνη για μια εγγραφή ψάχνει για τη σχολή χορού σας, παρακαλώ. Είμαι η κατάλληλη κοπέλα να σας ενημερώσω γιατί είμαι στη γραμματεία. Δεν ξέρω τώρα αν είναι δυνατόν να μιλήσετε αυτή τη στιγμή στον υπεύθυνο. Γιατί είναι απασχολητικό. Δεν ξέρω αν κατάλαβες ποιος είμαι ο Sinboy, δεν ξέρω αν με ξέρεις. Ο ποιος? Sinboy, δεν ξέρω αν έχεις ακουστά. Ο Sinboy. Bowie. Δεν έχετε ιδέα μάλλον. Δεν πειράζει. Είμαι αυτός που κάνει το βίντεο στο ΜΑΤ, τέλος πάντων, παιδί μου. Sinboy. Bowie μου λέτε, δεν ακούω. Sinboy λέω. Αυτός που και καλά λέει θα σου με το τραγούδι το άλλαξε με τα φώτα με την Εμιλία Μπάρακ. Δεν βλέπω όλη τηλεόραση, χίλια συγγνώμη. Δεν πειράζει. Δεν είναι αυτό το... Τέλος πάντων, τι θέλω να πω. Επειδή χρειαζόμαστε τώρα για κάποιο χορευτικό και όλα αυτά. Δεν έχω ιδέα από twerk και όλα αυτά και μου ζητάνε να κάνω twerk. Και εγώ δεν έχω ιδέα. Ναι. Θέλω να μάθω να κάνω twerk γιατί δεν λέει. Δηλαδή με το sneak, δεν ξέρω, το sneak τον έχεις ακουστά? Ποιον? Το sneak. Sneak το Δημήτρη, ναι. Όχι, ούτε αυτόν τον έχω. Χίλια συγγνώμη. Κάναν τραγουδιστή. Δεν πειράζει, λοιπόν. Τραγουδιστές είμαστε από το C-Nation. Ωραία. Anyway, λοιπόν, Λοιπόν, πρώτα, ονομάζομαι Θοδωρής. Ωραία. Το ονοματάκι σου? Εγώ είμαι σε Κελεροπούλου πηγή. Πώς? Σε Κελεροπούλου πηγή. Το μικρό στο όνομα, πες γιατί σκάλωσα. Πηγή. Πηγή. Λοιπόν, Μπέις, άκου. Θέλω να μου πεις πώς και τι πότε μπορώ και άμα γίνεται να μας μάθετε να κάνουμε το twerk. Πότε είπατε, να? Λοιπόν, θέλω να έρθουμε εγώ και ο Σνίκ να μάθουμε twerk. Να μάθουμε να κάνουμε twerk. Λοιπόν, είναι ένα καινούριο βίντεο που θα έρθει ο Dan Bilzerian, δεν ξέρω αν τον έχεις ακούσει αυτό, anyway. Θα το γυρίσουμε στο Λονδίνο, αλλά επειδή δεν έχουμε ιδέα ψάχνουμε να βρούμε κάποιον να μας σπονσοράρει τέλος πάντων και όλα αυτά. Και θέλουμε να μας για τη σχολή χορού. Σε φάση να σας πληρώσουμε και όλα αυτά, αλλά εσείς να πείτε ότι μας σπονσοράρετε γιατί είμαστε καλοί. Εντάξει, αυτή τη στιγμή, άμα θέλετε μπορείτε να περάσετε στο χώρο μας να ενημερωθείτε οικονομικά. Δεν έχουμε θέμα στα λεφτά μας, θα σκάει Panic Records, αν έχεις ακούσει τα bass. Αυτή τη στιγμή, να σας πω την αλήθεια, είναι τόσο δυνατά η μουσική γιατί έχουμε πάρτι και δεν σας ακούω καλά. Θέλετε να κλείσουμε κάποιο ραντεβού, να μιλήσετε με τον υπεύθυνο? Κοίτα, μπορείς να μπεις στο YouTube, Ορίστε. Στο YouTube μπορείς να μπεις. Αυτή τη στιγμή όχι, γιατί σε λίγο θα ξεκινήσει το πάρτι και δουλεύω σε αυτό το χώρο, οπότε δεν μπορώ να... Λοιπόν, όταν θα κλείσεις, θα πάρω κι εγώ αύριο. Αύριο όταν θα μπες στο YouTube και γράψε Sinboy. Ωραία, θα γράψω. Λοιπόν, εγώ αύριο θα σε πάρω τηλέφωνο για να καταλάβεις πώς είναι τα βιντεάκια, ρε παιδί μου. Ναι, όχι, καλά. Απλά δεν καταλαβαίνω. Συνεχίζω να μην καταλαβαίνω το μικρό σου. Ναι.
Ορίστε. Συνεχίζω να μην καταλαβαίνω το πρώτο συνθετικό της λέξης boy. Όπως το ψηλάρο. Σι, νι. Νι. Συν boy, ναι. Εντάξει, ωραία. Λοιπόν, όπως θα σε ξαναπάρω αύριο, μάλλον θα μιλήσουμε μαζί. Ναι, καλύτερα γιατί αυτή τη στιγμή δεν σας ακούω κι εγώ. Επίσης, η φάση τι πάρτι κάνετε? Κάνουμε κάθε Τρίτη το εκπαιδευτικό μας πάρτι. Α, δεν είναι με διάσημους και κάμερες και τέτοια, αλλιώς τους λέω γιατί δεν με κάλεσαν. Όχι, δεν είμαστε. Λοιπόν, έγινε. Κάνε μια χάρη και τσεκάρε στο YouTube το Sinboy και όλα αυτά. Εντάξει, ευχαριστώ, γεια. Και θα μιλήσουμε, γεια. Ρε, η τύψα είναι χαζή. Πώς γίνει να μην ξέρει το Sinboy? Πω μαλάκα, τι πήρα. Έχω αυτό το Nostradamus.